Γεια σας, χρόνια πολλά, καλή πρωτοχρονιά. Πάμε να δούμε μαζί πώς έκανα αυτό το μακιγιάζ ματιών για το πρωτοχρονιάτικο ρεβεγιόν.
Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2026 με πολλή υγεία. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι και όλες πολύ καλά. Κάντε μια εγγραφή και ένα like, θα ακολουθήσουν και άλλα παρόμοια βίντεο. Γεια σας!